μέρα που βρίσκεται σήμερα κοντά μα. Θα ευχαριστήσω του προέδρου των τοπικών κοινοτήτων και των τοπικών κοινοτήτων, που είναι σήμερα μαζί μα. Θα ευχαριστήσω την δημοτική ομάδα που είναι εδώ, του δημοτικού συμβούλου. Και θα ήθελα να πω δύο λόγια πριν σήμερα να εκδηλώσω την νέα σύνθεση. Τη νέα διοίκηση του Δήμου, του πέντε αντιδημάρχου. Θα κουβεντιάσουμε, θα σα ενημερώσω αναλυτικά για τι αρμοδιότητε του καθενό. Θα σα ενημερώσω για το νέο μοντέλο διοίκηση του Δήμου, το οποίο δεν είναι όπω το γνωρίζαμε παλιά, δεν είναι όπω τι αρμοδιότητε που κάθε δημαρχία, είτε αυτή ήταν δημαρχία του Μεσολόγου, είτε ήταν δημαρχία Αφρική, ισχύει πλέον. Αλλάζουν τα πράγματα προς το καλύτερο, αλλάζουν τα πράγματα ώστε να γίνουμε πιο ευέλικτοι, πιο χρήσιμοι στην τοπική μας κοινωνία και από αυτό και μόνο θα βοηθούμε. Θα ήθελα όμως να πω ότι σήμερα, να σας ευχαριστήσω, ο στόχος της παρούσας Δημοτικής Αρχής ήταν και παραμένει η εξυπηρέτηση του κοινού συμφέροντος των δημοτών. Στο πλαίσιο αυτό, κάθε δράση, ενέργεια και πρωτοβουλία υπήρξε αποτέλεσμα συνεργασίας, συνεννόησης και επικοινωνίας είτε μεταξύ των μελών της Δημοτικής Ομάδας είτε απευθείας με τους ίδιους τους δημότες ή τους φορείς του Δήμου μας. Αυτοί άλλωστε υπήρξαν οι εντολείς μας για τη διοίκηση του Δήμου. Ωστόσο, θα πρέπει να επισημανθεί προς κάθε κατεύθυνση ότι καμία ευθύνη, καμία θέση ευθύνης δεν ανήκει σε κανένα. Όλοι κρινόμαστε εκ του αποτελέσματος της παραγωγικότητάς μας και του πολιτικού ήθους στο οποίο πρεσβεύουμε. Κατά συνέπεια, κάθε αξίωμα διανέμεται με βάση την ικανότητα και τις αρχές του κάθε ενός από εμάς. Δεν μπορεί να αποτελέσει ούτε δικαίωμα αλλά ούτε αποτέλεσμα πιέσεων. Οι πραγματικές προκλήσεις βρίσκονται έξω από τα γραφεία και κλειστές πόρτες. Αφορούν την τοπική κοινωνία, τα συσσωρευμένα προβλήματά της και την διαρκή προσπάθεια αντιμετώπισης του. Ο χρόνος είναι πολύτιμος και πιστεύω ότι πρέπει να χρησιμοποιηθεί δημιουργικά. Καταλήγοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά τους απερχόμενους συνεργάτες μου για τις υπηρεσίες που προσέφεραν στους συμπολίτες μας. Πιστεύω πως όλοι έχουμε συντάξει τις δυνάμεις μας για την υλοποίηση των έργων και των δράσεων που ήδη έχουν προγραμματιστεί το προηγούμενο διάστημα και απευθύνονται στους δημότες. Οι στόχοι που έχουν τεθεί είναι σε κάθε περίπτωση υψηλοί και δεν θα σταματήσουμε να τους διεκδικούμε για κανέναν απολύτως λόγο. Έχω να περάσω στις αρχιμαρχίες, αφού πω δύο λόγια για το πλάνο. Το πλάνο έγινε, όπως σας είπα και στην αρχή, δίνοντας μία άμεση λειτουργικότητα και αν θέλετε άμεση αντίδραση, θα λέγα και task force σε πολλές περιπτώσεις, στον οποίο και στην εμπορία, στη λύση των προβλημάτων. Είμαστε ήδη στο μέσο της θητείας μας, απομένουν 2,5 χρόνια και οι άνθρωποι που έχουν επιλεγεί έχουν να κάνουν, όπως είπα και πριν, με τα ποσότητα τους, με την ικανότητά τους να επιλύουν προβλήματα και όχι να δημιουργούν προβλήματα. Λέω λοιπόν ότι η πρώτη αντιδημαρχία, την οποία είναι η αντιδημαρχία οικονομικών και διοικητικών υπηρεσιών, κατά της ελαφρυμένη από το τμήμα οικονομικής ανάπτυξης, δηλαδή το τμήμα εμπορίου, το τμήμα αγροτικής ανάπτυξης και το τμήμα τουρισμού, που δεν είναι πλέον στον κύριο Καρβέλη, το να τίθονται τα καθήκοντα του αντιδημάρχου διοικητικών και οικονομικών υπηρεσιών και του μεταβιβάζω όλες τις κάποιες καθήλυνες νομοδιότητες όπως την ευθύνη και εποπτεία λειτουργίας των διοικητικών και οικονομικών υπηρεσιών,
την ευθύνη της γραμματιακής υποστήριξης οργάνων διοίκησης, δεξιαρχείου, δημοτολογίου, δημοτικής κατάστασης, πρωτοκόλλου και διεκπαιρέωσης, την έκδοση πιστοτικών, την οργάνωση και λειτουργία των ΚΕΠ, την υπογραφή όλων των αποφάσεων εγγράφων και διευθυντικών, των αναφερθέντων κομμάτων, εισπράξεων, κοινοποιήσεων, φορολογητέα ύλη, προϋπολογισμού και λογιστηρίου, την τέλεση πολιτικών γάμων, την ευθύνη και εποπτεία του προσωπικού των υπηρεσιών αρμοδιότητά του, υπογραφή των αποφάσεων επιβολή προστήμων, καλών και δικαιωμάτων σύμφωνα με το άρθρο 73, την ευθύνη και εποπτεία λειτουργία τη διεύθυνση δημοτική αστυνομία. Σε περίπτωση απουσίας και κολλήματος του Δημάρχου, ο κ. Καρβέλης παραμένει και είναι ο αναπληρωτής μου. Στον κύριο Καραπαπά Γεώργιο ανατίθεται η Αντιδημαρχία Τεχνικών Έργων Μελετών, Πολυοδομικού Σχεδιασμού και μεταβιβάζει όλες τις αρμοδιότητες εξ αυτών την εποπτεία και ευθύνη των τεχνικών υπηρεσιών, την ευθύνη αντιμετώπισης συστημάτων για τη βελτίωση της καθημερινότητας. Είναι η καθημερινότητα η οποία δεν άνοιξε σε αυτή την δημαρχία. Φεύγει από την παλιά δημαρχία πράσινη καθαριότητα, ανακύκλωση κλπ. Και περιβάλλοντος πιστικής αναβάθμισης και έρχεται εδώ. Θεωρώ ότι έδινε στο φυσικό της χώρο. Δηλαδή, το σήμερα να φτιάχνουμε ένα δρόμο, να κλείνουμε μια λακκούβα ή να μπορούμε να βελτιώσουμε την καθημερινότητα που έχει να κάνει με το τμήμα τεχνικών έργων, νομίζω ότι πρέπει να πάει στο φυσικό του χώρο και έτσι θα γίνει πιο λειτουργική. Την ευθύνη λειτουργία του αυτοτελού τμήματος πολυοδομίας, θέματα διαφάνεια και ηλεκτρονική διακυβέρνηση, την ευθύνη και εποπτεία του προσωπικού των υπηρεσιών αρμοδιότητά του. Στον κύριο Ψιλογιάννη Σπυρίδων, με την χωρική ευθύνη τη Δημοτική Ενότητα του Πολικού, μεταβιβάζω τι αρμοδιότητε που είχε, προστίθεται την ευθύνη του τμήματο Πρασίνου για όλο το Δήμο. Το πράσινο πλέον έχει σπάσει, δεν είναι εκεί που άνοιγε πριν την κλασική αυτή αντιδημαρχία, αλλά μεταβιβάζεται μαζί με την χωρική ενότητα στο Δήμο του Λυκό, στον κύριο Ψιλογιάννη και την υπεύθυνο για όλο το Δήμο για το πράσινο και το τμήμα πρασίνου του Δήμου. Στον κύριο Στοράνο Παναγιώτη, αναλαμβάνει την αντιδημαρχία αισθητική αναβάθμιση, καθαριότητα, ποιότητα ζωή και ανάπτυξη και μεταβιβάζει τι παρακάτω αρμοδιότητε. Αισθητική αναβάθμιση και καθαριότητα. Αρμοδιότητα και ευθύνη τη ανακύκλωση. Την ευθύνη καθαριότητα όλων των κοινόχρηστων χώρων τη απομοιδή και διαχείριση στενών αποβλήτων. Την ευθύνη επίβλεψη και συντήρηση παιδικών χαρών, τη λήψη προστατευτικών μέτρων προστασία του περιβάλλοντο, την τέλεση πολιτικών γάμων, θέματα διαφάνεια και ηλεκτρονική διακυβέρνηση, την ευθύνη του τμήματο ηλεκτρομηχανολογικών έργων και συγκοινωνιών, κάτι που άνοιξε στι τεχνικέ υπηρεσίε, στου γνωστού σε όλου του πρόεδρου ηλεκτρολόγου, το τμήμα αυτό, πηγαίνει στην καθημερινότητα του κύριου Σταράμο, και βέβαια αυτό θα ήθελα να δώσω βάση την αξιοποίηση αναπτυξιακών ευρωπαϊκών προγραμμάτων και χωρικών επενδύσεων. Την όχι, το μεγαλύτερο πρόγραμμα αυτό που λέγεται Ολοκληρωμένες Χωρικές Επενδύσεις με απτό έργο και σχεδιασμό μέχρι το 2000 πέρα τη σχεδιασμό του 19 την αναλαμβάνει εκπληκτικά και διαχειρίζεται στη θέση του κ. Διαμαντόπουλου ο κ. Στράμος Παναγιώτης. Έτσι λοιπόν, αισιοδοξώ και πιστεύω πολύ ότι η ευελιξία και του ιδίου που τον διακρίνει αλλά και τη εμπειρία του θα αποδώσει πολλά. Στον κ. Παπαδόπουλο Γιώργο. Αναθέτω την αντιδημαρχία με χωρική ευθύνη τη Δημοτική Ενότητα Ενιαδών και μεταβιβάζει τις κάποιες αρμοδιότητες. Την ευθύνη λειτουργία των δημοτικών υπηρεσιών που είναι εγκατεστημένες στη Δημοτική Ενότητα Ενιαδών, την ευθύνη του αυτοτελούς τμήματος τοπικής οικονομικής ανάπτυξης, δηλαδή είναι το τμήμα που χωρίζεται ανάπτυξης που χωρίζεται στα τρία, στο τμήμα εργοδοτικού, στο τμήμα αγροτικής ανάπτυξης και στο τμήμα τουρισμού που δεν έχει συσταθεί. Το τμήμα αγροτικής ανάπτυξης δεν μεταφέρεται κατά αρμοδιότητα, αλλά φέρει και από την δημοτική υπηρεσία και πηγαίνει και στεγάζεται με το προσωπικό του στη σημεία. Αυτό σημαίνει ότι άδειες λεπτών αγορών, άδειες καταστημάτων και ό,τι αφορά το τμήμα αυτό θα ανήκει στην αντιδημαρχία του κ. Παπαδόπουλου. Για να μην φοβήσουμε, θα υπάρχει προσωπικό και στο νοσολόγιο για αυτού που αφορούν την τοπική, την δημοτική ενότητα νοσολογίου και θα εξυπηρετούνται από προσωπικό που θα βρίσκεται στο Δημαρχείο, στον πρώτο γόρφο. Εκεί θα ήθελα να πω και να κάνω ειδική μία ότι αυτό που ξεκίνησε η Δημοτική Αρχή, δηλαδή το να ασχολείται πλέον με το τμήμα αυτό, να το αναβαθμίζει όπως να αναβαθμιστεί και με προσωπικό που θα έρθει από άλλες δημοτικές ενότητες στην περιοχή εκεί, σημαίνει ότι δίνουμε τεράστια βάση στον πρωτογενή τομέα, δηλαδή στο πλέον αναπτυξιακό εργαλείο, το οποίο ο Δήμος μας κατά το ίμιση βασίζεται για την επόμενη μέρα. Θα μπορούσε λοιπόν μόνος του ο κύριος Αντιδήμαρχος, αφού το
να στηριχτεί από ανθρώπους που έχουν εμπειρία και που σήμερα έχουν δείξει με απτά αποτελέσματα σε ό,τι ανέλαβαν τον τελευταίο χρόνο τη στήριξη αυτή του κοινού τομέα. Δεν θα μπορούσε αυτό να είναι άλλο από τον ενταλμένο σύμβουλο που συνεχίζει να έχει την εμπιστοσύνη μου, τη βοήθειά μου και ό,τι αυτό χρειαστεί, να συνεπιπολεί το τμήμα αυτό που θα είναι κάτω από την αντιμαρχία του κ. Παπαδόπουλου. Είναι ο Αντρέας Κώστας. Θα ήθελα, κλείνοντας, να πω ότι θα ανακοινώσω τους βοηθούς δημάρχους, δηλαδή τους ενταλμένους δημοτικούς συμβούλους, με συγκεκριμένα καθήκοντα που θα συνδράμουν στο εκτελεστικό μας έργο. Σας είπα και την αγροτική οικονομία και το κάνω σήμερα για αποφυγή κάθε παρεξήγηση. Θέλω να πω και να ευχαριστήσω δύο ανθρώπους που από σήμερα συνεχίζουν με δίπλα μου σαφέστατα, με ειδικό ρόλο καθένας. Ένας είναι ο κύριος Ζόγλος Κωνσταντίνος και ο άλλος είναι και παραμένει να είναι ο γενικός γραμματέας του Δήμου, ο κύριος Σουδάτος. Κάνω ειδική μνήμα σε αυτούς, γιατί θέλω να μιλήσω ξεκάθαρα ότι ο κύριος Ρόμπονας Κωνσταντίνος έως σήμερα έδειξε, και γι' αυτό και το κάνω σε σχέση με άλλους, το ποιόν το διακρίνει. Και δεν το κάνω, μην πάει το μυαλό σας για ισορροπίες, γιατί είναι σίγουρα, όχι μόνο ξανά η ψήφιση, αλλά δίπλα μου, σε αυτό που ξεκινήσαμε να σχεδιάζουμε. Και ποιο είναι αυτό. Ξεκινάμε επίσημα σήμερα από την προετοιμασία της επόμενης μέρας. Της επόμενης μέρας που έχει να κάνει με το ψηφοδέλτιο που θα είμαστε όλοι μαζί το 2019, όπου και εγώ, για να μην σπάσουν αυτές οι φήμες που λένε ότι θα φύγω είτε για από εδώ είτε για από εκεί, όχι μόνο θα είμαι υποψήφιος, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα ξαναείμαι σε αυτό το χώρο με τους ίδιους και παραπάνω συνεργάτες. Ο κύριος Ρόμπολας λοιπόν αναλαμβάνει αυτό το βαρύ ρόλο για δύο λόγους. Πρώτον, για το ίδιο, αλλά και την εμπειρία την οποία διαθέτει περισσότερο από τον καθένα μας που βρίσκεται σε αυτή την γνώση. Όσον αφορά για τον κύριο Γενικό Γραμματέα, τον Δήμαρχο του 10 χρόνια που ακούει ο Βόλος σας, δεν χρειάζεται να κάνει ειδική μνήμα. Οι παρόντες, οι δημοτικοί σύμβουλοι και οι 20 έχουν εξαιρετικά συνεργαστεί μαζί του, έχουν λύσει προβλήματα μαζί και όχι μόνο ότι κάνει τις δικές του εμπιστοσύνες, αλλά όλο του συνδυασμού. Θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά μέσα από την καρδιά μου, γιατί αυτά τα 2,5 χρόνια όλοι μας κάναμε λάθη. Ποιος θα μπορούσε να πει ότι ήταν λάθος. Όποιος το πει, λέει ψέματα και θα πρέπει να κοιτάξει τον καθένα. Ο πρώτος που έκανε λάθη είναι αυτός που σας μιλά τώρα. Τα λάθη όμως αυτά μας δυναμώνουν να πάμε παρακάτω, διορθώνοντας το επόμενο βήμα. Αν τα λάθη αυτά συνεχίζουν να γίνονται, κατά εξακολούθηση σημαίνει άλλα. Ζητώ λοιπόν συγγνώμη για όποιον δημότη δεν εξυπηρετήθηκε, και μιλώ για θέματα καθημερινότητας, για θέματα που τον αφορούν. Ζητώ για όποιον δημοτικό σύμβουλο, αντιδήμαρχο που άσκησε διοίκηση, δεν μπόρεσε να συνεργαστεί μαζί μου και έφταιγα εγώ σε αυτό. Δεν ζητώ όμως συγγνώμη για κανέναν που για άλλα κίνητρα δημιούργησε πρόβλημα σε αυτά τα 2,5 χρόνια. Θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου και να πω ότι η επόμενη μέρα θα είναι ακόμη καλύτερη.